Γεια σας. Πάμε σήμερα να φτιάξουμε ψωμί με προζύμι. Εύκολη συνταγή, αρκεί να έρχεται προζυμάκι, το έχετε κάνει ανάπιασμα από το προηγούμενο βράδυ και ξεκινάτε το πρωί. Το ανάπιασμα και πώς γίνεται το προζύμι θα σας το βάλω στην περιγραφή του βίντεο, σε άλλο βίντεο, για να ξέρετε πώς γίνεται και η διαδικασία του αναπιάσματος αλλά και το προζύμι. Λοιπόν, πάμε να σας δείξω την διαδικασία για το ψωμί. Στον κάδο του μίξερ θα βάλουμε 440 γραμμάρια αναπιασμένο προζύμι. Θα βάλουμε 600 γραμμάρια νερό. Θα ανακατέψουμε λίγο. Μία κουταλιά της σούπας 20-25 γραμμάρια ζάχαρη. Θα βάλουμε 700 γραμμάρια αλεύρι για ψωμί κίτρινο, σταρένιο. ...400 γραμμάρια αλεύρι για όλες τις χρήσεις. ...20-25 γραμμάρια αλάτι. ...και 50 γραμμάρια ελαιόλαδο. Τα ζυμώνουμε για 5 λεπτά στο μίξερ. Αν δεν έχετε μίξερ, για 7-8 λεπτά στο χέρι. Λοιπόν, ζυμώσαμε. Έχουμε μία ζύμη η οποία δεν κολλάει στα χέρια μας. Εντάξει, 5 λεπτάκια. Όπως είναι τώρα, θα το βάλουμε, θα το μαζέψουμε και θα το βάλουμε πάλι στον κάδο του μίξερ και θα το αφήσουμε να ξεκουραστεί τουλάχιστον για μισή ωρίτσα. Έτσι, σκεπάζουμε. Μισή ώρα μετά παίρνουμε αλεύρι, βάζουμε στον πάγκο μας και ρίχνουμε το προζύμι. Αρχίζουμε και κάνουμε διπλώματα. Αυτό το κάνουμε για 2-3 λεπτάκια. Έτσι. Λοιπόν, θα το αφήσουμε για άλλη μισή ώρα. Σκεπασμένο έτσι όπως είναι στον πάγκο μας, να ξεκουραστεί. Εφόσον πέρασε η μισή ώρα, είμαστε έτοιμοι. Τώρα μπορείτε να το βάλετε όπως έχει, έτσι όπως το βλέπετε, να το βάλετε σε ένα ταψί μελαδόκολλα. Εγώ θα το προχωρήσω λίγα και θα το κόψω στα 4. Λοιπόν στα 4 για να γίνει ένα ωραίο σχεδιάκι. Έτσι. Ίδια διαδικασία είναι, δεν αλλάζει κάτι, απλά γίνεται πιο όμορφο. Λοιπόν, το πρώτο μας είναι έτοιμο.
Λοιπόν, τα 4 κομμάτια μας είναι έτοιμα. Παίρνουμε ένα ταψάκι τριαντάρι. Εντάξει. Το πιέζουμε λιγάκι. Λοιπόν, χαράζουμε. Και τώρα τι θα κάνουμε, θα το αφήσετε να ξεκουραστεί. Το ψωμί θέλει ξεκούραση τώρα, θα του βάλετε μία κουβέρτα, να μένει ζεστό, γιατί θέλουμε να έχουμε ζέστη, και θα το αφήσετε τουλάχιστον για 5 με 6 ώρες. Λοιπόν, εφόσον έχουν περάσει αρκετές ώρες, 5 ωρίτσες, πάμε να δούμε τι έχουμε κάνει. Δεν το έχω δει ούτε κι εγώ, τώρα θα το δω. Αχ, τι ωραίο έχει γίνει. Λοιπόν, όπως είναι, θα ψήσουμε στους 220, έχουμε ανάβω το φούρνο, όπως είναι θα ψήσουμε στους 220 βαθμούς για 20 λεπτά και άλλα 40 λεπτά στους 180. Ίσως και παραπάνω, θα δούμε πόση ώρα θα πάρει. Βλέπετε ότι αν έχεις ένα καλό προζύμι, βλέπεις το αποτέλεσμα. Λοιπόν, πάμε για ψήσιμο και όταν είναι έτοιμο θα σας δείξω και το αποτέλεσμα. Το μάκι μας είναι έτοιμο. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεο μας, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μας, είναι δωρεάν. Οτιδήποτε χρειαστείτε μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook και τη συνταγή όπως πάντα θα την εβάλω στο www.magirikesapolavsis.gr. Να είσαστε καλά και θα τα πούμε με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας.